ανυπόφορα βαρετή. Τα σύρματα εκπέμπουν απογοήτευση. Ο αέρας χλωμός σαν το πρόσωπο που είδα τελευταία στο σταθμό, με αυλάκι, για να περνάει από μέσα τους ο χρόνος. Μαστίγωμα. Να σου θυμίσω τα τελευταία σου τα λόγια, τις τελευταίες σου λέξεις πριν φύγεις. Δεν θα την περάσω ποτέ εκείνη τη γραμμή. Ψέλιζες καθώς την περνούσες και χάθηκες στο σκοτεινό ορίζοντα. Έμεινα εκεί βουβός να κοιτώ, καθώς το αίμα μου άδειαζε στα πόδια μου εμπρός, μέσα από τις χαραμάδες αυτής της απρόσμενης απώλειας. Και ήρθε πια η βασανιστική επίγνωση να μου πει πως πάντα ήμουν μόνος, κι ας ένιωθα γύρω μου τις σκιές, την αντανάκλαση της ζωής κάποιον άλλον ή απλά την αντανάκλαση ενός καυτού τίποτα, σαν την ειδονή, σαν κάτι που θα ήθελα και θα το έκανα ανάγκη. Επιλογή, τυχαίο γεγονός, το πεπρωμένο, ταρώ πως όλα είναι μαλακίες και πως χαράμισα χρόνο πολύ για να παρατηρώ και να νιώθω, αφού όλα είναι κρυμμένα εκεί μέσα. Πρέπει να είναι αρκετά, στη μουσική φαντάζομαι. Μια απώλεια για κάθε επένδυση, μαγκούφι μασκαρά. Κράτα τα πόδια σου δυνατά, θα χρειαστεί να τρέξεις, να παραβγείς και να ξεφύγεις τον ίδιο σου το φαύλο εαυτό. Μερικά δευτερόλεπτα ακόμα, κράτα την αναπνοή σου και να είσαι σίγουρος ότι τότε θα σκάσεις. Ότι θα σκάσεις. Θα σκάσεις.